Solutions. Λοιπόν, καλησπέρα από μένα. Όλα έρχονται και δένουν. Αν ακούω να μην χρησιμοποιήσω το μικρόφωνο, θέλω να δείξω λίγο το λογότυπο. Είναι το πρώτο online δίκτυο οικολογικών ξενοδοχείων, Green Hotels, το πρώτο πόρταλ που ξεκινάει για την προβολή και την ανάπτυξη των οικολογικών ξενοδοχείων. Είναι μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει εδώ και 4 χρόνια και πιστεύουμε ότι θα πάει εξαιρετικά, γιατί τουρισμός και περιβάλλον είναι ένα και το αυτό. Στην Ελλάδα θα πρέπει να αναδείξουμε το τουριστικό μας προϊόν και να αναδείξουμε τα περιβαλλοντικά μας χαρακτηριστικά. Πρέπει να αναδείξουμε τα ξενοδοχεία μας ως προς αυτή την κατεύθυνση. Τι είναι λοιπόν το Green Hotels? Είναι το πρώτο online δίκτυο δημιουργίας και προβολής οικολογικών καταλυμάτων που έχουν κάποιες βασικές αρχές περιβαλλοντικής διαχείρισης. Είτε είναι χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, είτε εξοικονόμηση του νερού, είτε περιορισμού των όγκων των αποβλήτων, είτε καθιέρωση της πολιτικής ανακύκλωσης, της ελαχιστοποίησης του οικολογικού και ενεργειακού αποτυπώματος, την παραγωγή βιολογικών και τοπικών προϊόντων, την προώθηση περιβαλλοντικής πολιτικής και την ανάδειξη της εταιρικής του ταυτότητας. Κάναμε μια έρευνα να δούμε αν αυτό το πράγμα έχει ενδιαφέρον. Απήντησαν 400 άτομα, το 93% των καταναλωτών προτιμά ένα οικολογικό ξενοδοχείο έναντι άλλου, χωρίς περιβαλλοντική πολιτική, αρκεί να είναι του ιδίου εύρους τιμών και υπηρεσιών. Το 70% διατίθεται να συμμετέχει στην οικολογική πολιτική του ξενοδοχείου κατά τη διάρκεια των διακοπών του. Να τους εντάσσουμε λοιπόν τους καταναλωτές να κάνουν και αυτοί πράγματα για το περιβάλλον. Αν τους πούμε κάντε ανακύκλωση, είναι διατεθειμένοι να βοηθάνε. Το 62% επιθυμεί το ξενοδοχείο που θα επιλέγει για τις διακοπές του να λειτουργεί σύμφωνα με κάποιο πρόγραμμα περιβαλλοντικής πολιτικής. Όλα αυτά είναι εξαιρετικά σημαντικά. Αναπτύξαμε κάποια βασικά κριτήρια, γιατί είναι σχετικά δύσκολο κάποιος να πάει κατευθείαν σε μια διαδικασία πιστοποίησης, είτε αυτή είναι ISO, είτε είναι EMAS, είτε είναι Ecolabel. Βάλαμε λοιπόν 4 βασικά χαρακτηριστικά, όπως προτείνεται από το International Tourism Partnership. Την εξοικονόμηση ενέργειας, εξοικονόμηση νερού, διαχείριση αποβλήτων και την περιβαλλοντική πολιτική και διαχείριση. Εξαιρετικά σημαντικό, προκειμένου τα ξενοδοχεία να μπορούν να μπουν στην διαδικασία της ανάδειξης της περιβαλλοντικής τους ταυτότητας. Φτιάξαμε 4 βασικές κατατάξεις. Κατάταξη Green Hotel απονείμεται αυτόματα στα ξενοδοχεία, τα οποία έχουν ήδη μία πιστοποίηση. Είτε ISO 14000, είτε EMAS, είτε Ecolabel. Είναι τα βασικά και επίσημα συστήματα περιβαλλοντικής διαχείρισης, τα οποία είναι πιστοποιημένα. Το EMAS είναι ευρωπαϊκός κανονισμός, το 14000 είναι το γνωστό ISO και το Ecolabel επίσης είναι ευρωπαϊκός κανονισμός. Το Eco-Class A, το Eco-Class B και το Eco-Class C. Αυτές είναι δικές μας κατηγορίες, οι οποίες απονείμονται εφόσον ένα ξενοδοχείο πληρεί με ένα από αυτά τα 4 κριτήρια, τα οποία εξειδικεύονται σε περισσότερες κατηγορίες. Στόχος του Greek Hotel είναι να αποτελέσει ένα καταλυτικό μέσο για την ανάπτυξη οικολογικής ταυτότητας και συνείδησης τόσο στους ξενοδόχους όσο και τους ίδιους τουρίστες κατά τη διάρκεια των διακοπών τους. Πώς? Μέσω του διαδικτυακού αυτού τόπου, θα το δούμε και στη συνέχεια. Τι προσφέρει λοιπόν στο ευρύ κοινό να γνωρίσει τη φιλοσοφία του πράσινου τουρισμού, ειδικά για την Ελλάδα που είναι εξαιρετική σημασία. Να αναζητήσουν ξενοδοχεία στην Ελλάδα που εφαρμόζουν περιβαλλοντικές πρακτικές. Είναι ένα πόρταλ. Προβάλλει λοιπόν τις θέσεις του ξενοδοχείου πάνω σε ένα χάρτη. Να κάνουν κράτηση των δωματίων μέσω του συστήματος booking που διατίθεται. Να ενημερώνονται για τις προβαλλόμενες περιβαλλοντικές δραστηριότητες των ξενοδοχείων. Να γνωρίζουν τους οραματιστές της δημιουργίας των ξενοδοχείων αυτών, και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό, διότι πίσω από ένα οικολογικό ξενοδοχείο πάντα υπάρχει ένας άνθρωπος, μια ομάδα που είναι οραματιστής αυτό, πιστεύει στο περιβάλλον. Να εντοπίσουν σημεία ενδιαφέρουσες από κοντινές αποστάσεις για τα προβαλλόμενα καταλύματα, και όταν λέμε σημεία ενδιαφέροντος, είτε είναι περιβαλλοντικού χαρακτήρα είτε είναι πολιτιστικού, να ενημερώνονται για οτιδήποτε νεότερο σε θέμα με την οικολογία, το περιβάλλον και τον τουρισμό. Τα ωφέλη για τα ξενοδοχεία, να συμμετέχουν σε ένα ισχυρό δίκτυο το οποίο έχει σκοπό να προβληθεί και στο εξωτερικό. Τα κανάλια πλέον των τουριστών που πιστεύουν στο περιβάλλον είναι πολύ δυνατά. Έρχονται τουρίστες μόνο για την οικολογική άποψη ενός ξενοδοχείου, για τον οικολογικό προορισμό. Στο εξωτερικό υπάρχει διαδικασία της πιστοποίησης του περιβαλλοντικού προορισμού. Είναι ένα κανάλι κράτησης δωματίων και προβολής της μονάδας, να διαθέτει και να προωθήσει την τουριστική του μονάδα και τον περιβαλλοντικό χαρακτήρα αυτή, να γνωστοποιήσει τις οικολογικές τους ανησυχίες, να παροτρύνουν τους ενδιαφερόμενους που θα τις επισκεφτούν, να αναδείξουν τις πολιτιστικές ομορφιές της περιοχής τους, να παράγουν και να παραλαμβάνουν reports με την επισκεψιμότητα του ιστοτόπου, όπως διατηρεί το σύστημα
κρατήσεων και προβολής με τα μέσα που διαθέτει και είναι και να παρέχουν και διαδικτυακό marketing. Αυτή είναι η εικόνα του site. Μπορούμε να μπούμε και στο ίντερνετ, αλλά προτιμήσαμε να μην το κάνουμε για να μην δημιουργηθούν θέματα. Είναι εικόνες λοιπόν από το site. Αυτή είναι η πρώτη μάσκα που όταν επισκεφτεί κάποιος στο site βλέπει. Επίσημη έναρξη πρώτου, μέχρι να εντοπιστούν τα ξενοδοχεία και να μπαίνουν, να δουλέψει και το σύστημα κρατήσεων. Υπάρχει ένας χάρτης στο σημείο αυτό, όπου εμφανίζεται το φυλαράκι με τα ξενοδοχεία τα οποία έχουν τον οικολογικό του χαρακτήρα. Ο χάρτης αυτός είναι ενεργός. Πατώντας το φυλαράκι βγαίνει η φωτογραφία του ξενοδοχείου. Στο κομμάτι εδώ έχουμε τις υπηρεσίες για τα green hotels, τι είναι τα green hotels, είναι ο πράσινος τουρισμός, πράσινες δραστηριότητες. Και εδώ παρουσιάζονται πλέον διάφορα νέα, green choices και παρακάτω θα το δούμε. Εδώ είναι ένα ξενοδοχείο. Πώς προβάλλουμε το ξενοδοχείο. Εδώ πάνω στο χάρτη, όπως σας έλεγα, και πατώντας το φυλαράκι, βλέπουμε τη βασική φωτογραφία του ξενοδοχείου και μπορούμε να κάνουμε τη σχετική του αναζήτηση, είτε ανακατηγορία, είτε αναπεριοχή. Εδώ έχουμε και χώρο, όπου προβάλλουμε διάφορα νέα. Το λέμε Green Life. Εδώ είναι ένας τόπος που συνέχεια ενημερώνεται με διάφορα νέα. Μπαίνουμε μέσα στο ξενοδοχείο και πλέον βλέπουμε, εδώ είναι ένα ξενοδοχείο το οποίο έχει σωστοποίηση ISO 14000 και αυτόματα είναι Green Hotel, άρα του δίνουμε την ταυτότητά του. Και δίπλα έχουμε φτιάξει μία σειρά από συμβολάκια που αφορούν στις περιβαλλοντικές του δράσεις. Τι κάνει για το περιβάλλον. Εδώ λοιπόν βλέπουμε αναλυτικά τι κάνει το συγκεκριμένο ξενοδοχείο για το περιβάλλον. Βλέπουμε λοιπόν ότι χρησιμοποιεί ειδικούς διακόπτες κατά την έξοδο από το δωμάτιο προκειμένου να γίνει η διακοπή του ρεύματος για την εξοικονόμηση ενέργειας. Σε αυτή λοιπόν τη μάσκα παρουσιάζουμε το ξενοδοχείο, λίγα λόγια για το ξενοδοχείο. Στη συνέχεια έχουμε και άλλα μάσκες. Εδώ παρουσιάζουμε τις περιβαλλοντικές δράσεις που κάνει το ξενοδοχείο, αναλυτικά, τι κάνει για το περιβάλλον. Χρησιμοποιεί συστήματα παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, λαμπτήρες χαμηλής κατανάλωσης, κάνει πλήρη ανακύκλωση, εφαρμόζει φιλικά προς το περιβάλλον απορρυπαντικά, έχει αρμόδια ομάδα για την προστασία του περιβάλλοντος. Εδώ είναι, κοιτάω μερικά tabs για να κερδίσουμε χρόνο. Εδώ είναι ο εσωτερικός χάρτης που είναι μέσα στο ξενοδοχείο, όπου πλέον δεν συνδέεται με τον κεντρικό, με τον εξωτερικό. Απλά στο σημείο αυτό μπορεί ο κάθε ξενοδόχος να βάλει τα σημεία ενδιαφέροντος σε σχέση με την περιοχή του, πολιτιστικού ενδιαφέροντος, οικολογικές διαδρομές και οτιδήποτε άλλο σχετίζεται με το περιβάλλον. Η κατακλείδη είναι ένα συμπληρωματικό κομμάτι προβολής των οικολογικών δράσεων ενός ξενοδοχείου, χωρίς να αναιρούμε την ιστοσελίδα του ξενοδοχείου. Μπορείτε να προτείνετε ένα οικολογικό ξενοδοχείο στους καταναλωτές και επίσης υπάρχει ένα e-shop όπου πουλάμε πολύ εξειδικευμένα ενεργειακά προϊόντα ή φιλικά προς το περιβάλλον. Όλα τα διαδικτυακά μέσα, τα social networks, Facebook, blog κτλ. Είναι διαθέσιμα, αυτό που έλεγε και η Αθανασοπούλου στην αρχή. Εδώ βλέπουμε τη σελίδα του blog και πώς μπορείτε να συμμετέσχετε. Πάμε λοιπόν στην επιλογή, συμμετοχή ή Join Our Network, πατάμε το κουμπί και εδώ είναι η βασική φόρμα, την οποία συμπληρώνει ο κάθε ξενοδόχος. Στη συνέχεια, εμείς καλούμαστε να επιβεβαιώσουμε τα στοιχεία που μας δίνει σε σχέση με το περιβάλλον. Δηλώνετε ότι κάνετε ανακύκλωση, θα πρέπει να το επιβεβαιώσουμε. Δηλώνετε ότι κάνετε εξοικονόμηση ενέργειας, θα πρέπει να το επιβεβαιώσουμε. Εφόσον είστε από Eco Class C και πάνω, προβάλλεστε στο διαδικτυακό μας τόπο. Λεπτομέρειες μπορούμε να πούμε κατηδίαν με τον καθένα για το πώς γίνεται η διαδικασία. Όλα τα κριτήρια της κατάταξης υπάρχουν στο διαδικτυακό τόπο. Είναι ανοιχτός από χθες, μπορείτε να μπείτε και να τον δείτε αναλυτικά. Και να πω δύο λόγια ακόμα. Αν ένα ξενοδοχείο δεν είναι οικολογικό, το βοηθούμε να γίνει. Σχεδιάζουμε καλές πρακτικές για την περιβαλλοντική διαχείριση. Μπορούμε να σχεδιάσουμε σύστημα περιβαλλοντικής διαχείρισης ή πιστοποίηση ενεργειακής ταυτότητας. Είναι υποχρεωτικό κάθε κτίριο πλέον να φέρει ενεργειακό πιστοποιητικό. Την περιβαλλοντική του πιστοποίηση και σήμανση, εκπαίδευση του
του προσωπικού, η ένταξη σε χρηματοδοτικά μέσα προκειμένου να μπορέσει να επιδοτήσει τις σχετικές δράσεις. Ποια τα πλεονεκτήματα συμμετοχής? Αύξηση προβολής, κρατήσεις δωματίων, μείωση λειτουργικού κόστους, ο αειφορικός τουρισμός, το περιβάλλον και ο τουρισμός μειώνουν το κόστος. Την παρακολούθηση και τη μείωση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων, την είσοδο σε νέες αγορές πελατών, τη βελτίωση της εταιρικής ταυτότητας και τη συνεργασία με μια πολύ εμπειρή ομάδα σε θέματα περιβάλλοντος, μάρκετινγκ και πληροφορικής. Τα στοιχεία της επικοινωνίας μέσα στο σακούλα που έχετε υπάρχει το σχετικό φυλάδιο. Ερωτήσεις στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ.